Ο Λέοντας αντιπαθεί τα πρόβατα τα πλουμιστά. Τελέχατα πως πάχνει εμπροστά, κας ο χειμώνα πάει να σπάει. Εύκολο είναι τα κεφάλια του να σπάει. Να πάει και όλα να φουρκίσει. Άμα έτσι δόξα να του αφήσει. Βασιλικών κορώνα στο κεφάλι χωρί. Να φτάει παραμηνίες και μπορεί. Βαρέα ενώδωνα. Κι τρώει, κι πίνει. Χάσει την υπομονή. Κουίζει των άρκων και των αλεπών. Λέας το έστω μυστικών. Τη νύχτα όλων και κοιμάται. Το μάτι πως τα χάν φοβάται. Βασανίεται και τον αυτά και ξέρει. Τα πλουμιστά ελέπ και υποφέρει. Ο Άρκον λέει, μεγάλε Λέοντα, χωρίς καλατσία, φουρκίζουν όλα και τελείται η δουλεία. Το κατσίνα το Λέοντα σδάρανα. Ερχήνεσεν ο Αλεπών, μεγάλε βασιλεία, καλέ και σπλαχνικέ, χωρίς να λέγω ψέμα. Ξέρω, τι θέλεις να ξύεται άδικα το αίμα. Σηκώρα να έσβω καλατσεύω, το βασιλείαν τολμώ και συμβουλεύω. Στείλουν τα πρόβατα στα μακρινά μπαρχάρια, με πράσινα και τρυφερά χορτάρια. Το φαΐ να τούν τα πρόβατα να έχουν, και τα αρνόπατον να παίζουν, να τρέχουν. Οι τσοπάν κίνκαλοι. Τα σκυλία από οκνιάρκα, ξάει κιλάτι. Λικούνται στείλουν τα πρόβατα να εριάζουν. Α έτσι εσύ κοιτάινεψα τα καμία και τα λικούνται πα θα έχουν ένα δουλεία. Έστειλαν τα πρόβατα στα μακρινά μπαρχάρια. Εχάθανε τα πλουμιστά, τεσσάρια χορτάρια. Εχάθανε και τα απλά. Επέμναν μόνον στούρια. Ο βασιλέας είναι καλός, κακά είναι τα λικούντα. Τα λεοντάρια κυβερνούν και αποφάσεις παίρνουν. Να ελί και βάει τα πρόβατα που ζουν και υποφέρουν.